πάρα πολύ καιρό. Ναι, το ξέρω. Λοιπόν, άρχισα να παίζω ένα νέο παιχνίδι και παιδιά, έχω sorry. ένα άλλο account. Έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Roblox. Έκανα όμως ένα βίντεο μία ώρα και το X recorder μου το έκοψε. Οπότε θα σας βάλω 2 βίντεο σήμερα να δούμε. Ένα που είναι 5 λεπτά και αυτό ένα, γιατί το το X recorder δεν συνεργάστηκε. Πάμε στο βίντεο. Στο παιχνίδι είμαστε πολύ καλοί. Μέχρι να φορτώσω. Κάτσε. Είναι ο Φίτζι. Είναι ο Φίτζι. Α, τρομαξάμε το Φίτζι. Offense mode. Προ γιατί μπαγκάρει τόσο. Γκάζερ. Κοπλεξτή. Μπρο. Δεν μου την έκανα. Παίξουμε έτσι. Ξέρεις κάτι, το βίντεο θα το κάνω από τον υπολογιστή. Γίνεται. Σήμερα είναι η μέρα του σχολείου, δηλαδή η τελευταία. Τελείωσε αυτή η τελευταία μέρα. Επιτέλους ήρθε το καλοκαίρι, παιδιά. Σας εύχομαι και μετά από αυτό το βίντεο, όταν το δείτε, να πάτε κάπου ένα ταξίδι. Γιατί εμείς το βράδυ θα πάμε Καστοριά και θα τους μεγάλους μου φίλους και άστα. Όπα. Ωραία. Εδώ είναι τα παιχνίδια που έχω παίξει. Αγνοήστε τα. Δεν έχω δει σχόλια και δεν μου έχετε γράψει σχόλια. Γράψτε κανένα σχόλιο, γιατί βλέπω. Δεν ξέρω αν σας αρέσουν ή αν δεν σας αρέσουν. Όσοι βλέπετε αυτά τα βίντεο, κάποιος να γράψει ένα σχόλιο και εγώ θα παίξω αυτό το παιχνίδι που θα μου πει. Αν είναι ένας, αν είναι δύο, δεν με νοιάζει πώς θα είναι. Το θέμα είναι αν σας αρέσει και να το βλέπετε πιο πολύ. Τώρα πάμε στο Blue Lock Rival, στο update. Spinner, όλα μου τα World Class είχα κάνει ένα challenge, αλλά δεν το είχα κάνει βίντεο. Τώρα έχω τον Kunigami και τον Τσίγυρι. Δεν θυμάμαι ποιον έχω. Τον Μπάτσιρα, κάτι με το τρίγο έχω. Πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Όχι, ακούγεται, εντάξει, ναι, ευχαριστούμε. Ναι, ευχαριστώ υπολογιστή που δεν ακούγεται Στουτ και ο Ντίγκους. Dingleberry. Μπαγκάρι, γιατί είναι από το κινητό, όσοι ξέρετε. Παίζω και από υπολογιστή και παίζω κάθε μέρα. Όσοι θέλουν να με κάνετε friend και να μπαίνετε στα βίντεο μου και να κάνουμε ό,τι θέλουμε μαζί. Πιάνετε friend. NEL είσαι και λέγαμε τώρα. Αλλά μην μπαίνετε. Εγώ πρέπει να κάνω ένα stream το καλοκαίρι, αλλά όχι. Sorry παιδιά, μπορεί και όχι. Για να δούμε εδώ. Τα περιμένετε εννοώ. Παιδιά, τώρα που μόλις σχεδόν φόρτωσε, πάμε εδώ. Δεν θα... Να, όπως βλέπετε έχω Kunigami, ωραία, θα φίλετε. Βελεμό. Νομίζω αυτός είναι που ξέρω φίλος, ωραία, πάμε, body block. Α, δεν, ρε Ντόνι Λορέντζο, πες μου τι είναι ο Ντόν Λορέντζο, που έχει σκύνει Ντόν Λορέντζο. Πες μου λίγο. Body block. Κάτσε, μου έκανε angle breaker και μου έκανε και τρίπλα. Η τρίπλα αυτή μου έκανε angle breaker. Δεν έχει καλά φορτώσει, αλλά... Πάσα ρε, εγωίστα. Πάσα ρε, εγωίστα. Μα ακούς παιχνίδι. Βάλε με σε καλή ομάδα. Μόνο τερματοφύλακα συνεργάζεται, άντε πια. Ποιο είναι αυτή? Είδαμε όλοι. Ποιο όνομα ήταν αυτό τώρα? Brab. His name. Μόνο headers κάνει. Βέλεμο. Friend. Αυτό είναι το email που σας έλεγα ότι έχει. Εντάξει. Ωραία. Ευχάτε.
Ρουφάτε, ωραία. Τι... Θα με κάνουν να κάνω rage quit. Παιχνίδι. Τι δεν καταλαβαίνεις. Μπρα, his names. Ρουλέτα κάνε, ωραία, ρουλέτα. Ίσως. Βαρός. Χίλια γκολ. Λάλι. Με βρίσκει. Ο Λάλι, ο Λάλι. Ο Σάι είναι. Και έχει σκηνή τον Λορέντζο. Αλλά η φωνή του Ντον Λορέντζο μοιάζει λίγο με το Σάι για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω έτσι. Ωραία. Δεν ξέρω αν ακούγομαι κάπως μπουκωμένος, πώς να το πω, περίεργα ακόμη σε πολλά βίντεο. Μήπως να βάζω, λέτε, γιατί έχω κάτι ακουστικά. Δεν είναι Razer ούτε τίποτα. Απλώς έχουν microphone, πώς λέγεται, μικρόφωνο. Μπρο, ο Σάι είναι καμένος. Ωραία, πάμε να κάνουμε το κολπάκι, reset. Ωραία, ο VelMO, ο φίλος μου είναι. Δεν είναι Έλληνας, απλώς μπαμ. Θα μπω